Σας καλωσορίζουμε στο δίκτυο RBS SpacePod. Ακολουθεί μια σύντομη επεξήγηση της μηνιαίας αναφοράς που λαμβάνετε με τίτλο «Μηνιαία εικόνα συναλλαγών σημείου RBS Year to Date», δηλαδή από την αρχή του τρέχοντος έτους έως σήμερα. Η αναφορά αυτή σας προσφέρει μια ξεκάθαρη εικόνα της απόδοσης της υπηρεσίας σας, συγκρίνοντας την με την προηγούμενη χρονιά, αναφορικά με τον αριθμό συναλλαγών, τις προμήθειες από συναλλαγές και τα μπόνους επιβράβευσης. Επιπλέον, σας δείχνει το μερίδιο αγοράς που έχετε κατακτήσει συγκριτικά με τις συνολικές συναλλαγές του δικτύου RBS SpacePod σε επίπεδο Δήμου, νομού και περιφέρειας όπου δραστηριοποιείται η επιχείρησή σας. Στο πεδίο Αμοιβή Εμπόρου 2024 βλέπετε το συνολικό ποσό που έχετε εισπράξει μέσω της υπηρεσίας την προηγούμενη χρονιά. Στην ενότητα Ανάλυση Αμοιβής 2024 παρουσιάζεται η κατανομή της αμοιβής σας και ειδικότερα πόσα χρήματα προήλθαν από την εξόφληση λογαριασμών και πόσα από μπόνους επιβράβευσης βάσει της εμπορικής πολιτικής μπόνους ανά τρίμηνο. Αν το πεδίο μπόνους είναι κενό, αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται να αυξήσετε τον αριθμό των συναλλαγών σας ώστε να μπείτε στην κλίμακα επιβράβευσης στο επόμενο τρίμηνο. Για λόγους αναφοράς και σύγκρισης, εμφανίζονται και οι μέσες αιτήσεις απολαβές των κορυφαίων εμπόρων του δικτύου μαζί με την αναλυτική τους κατανομή. Στα 3 τελευταία πεδία της αναφοράς παρουσιάζονται αντίστοιχα στοιχεία για το 2025 Year to Date, δηλαδή από την αρχή του τρέχοντος έτους μέχρι και τον προηγούμενο μήνα. Στους δύο πίνακες βλέπετε τον αριθμό συναλλαγών σας ανά μήνα, τη σύγκριση με το προηγούμενο έτος και το ποσοστό συμμετοχής κάθε μήνα στο συνολικό έτος. Αυτό σας δίνει τη δυνατότητα να εντοπίσετε έγκαιρα αυξήσεις σημειώσεις και να προχωρήσετε σε στοχευμένες διορθωτικές ενέργειες. Στο πρώτο κυκλικό διάγραμμα απεικονίζεται το ποσοστό εξόφλησης λογαριασμών μέσω μετρητών και καρτών για το τρέχον έτος. Στο δεύτερο κυκλικό διάγραμμα φαίνεται το ποσοστό συναλλαγών ανά κατηγορία οργανισμών. Σε ειδική ενότητα παρουσιάζεται το ποσοστό συμμετοχής των συναλλαγών σας σε σχέση με το σύνολο των συναλλαγών στην περιφέρεια, στο νομό και το δήμο που δραστηριοποιείστε. Τέλος, η βαθμολογία αστεριών αποτυπώνει τη συνολική απόδοση του σημείου σας. Όσο υψηλότερη είναι η βαθμολογία, τόσο υψηλότερος είναι και ο όγκος συναλλαγών σας σε σύγκριση με το δίκτυο RBS SpacePod. Υπενθυμίζουμε ότι όλα τα στοιχεία αφορούν αποκλειστικά τις συναλλαγές που πραγματοποιούνται μέσω του δικτύου RBS SpacePod. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Πλέον έχετε στη διάθεσή σας σημαντική πληροφόρηση για να κάνετε τις απαραίτητες διορθωτικές κινήσεις προκειμένου να διεκδικήσετε την υψηλότερη θέση σας στην κλίμακα των μπόνους και να αυξήσετε τα έσοδά σας με το RBS SpacePod. Καλές συναλλαγές!